Μεγάλη μέρα σήμερα. Εκδρομή στη μετανάστευση Σαλαχιών. Μετανάστευση Σαλαχιών. Η μετανάστευση είναι η επιστροφή στο σπίτι. Στην πατρίδα δηλαδή. Πώς ξέρουν τα σαλάχια που πρέπει να πάνε? Από ένστικτο. Κάτι βαθιά μέσα σου. Τόσο οικείο που δεν μπορείς να το αγνοήσεις. Η μαμά μου, ο μπαμπάς μου. Έχω οικογένεια. Ποτέ δεν θα σε ξεχάσουμε, Ντόρι. Και αν σας ξεχάσω εγώ? Μου λείπουν. Το ξέρεις αυτό το συναίσθημα? Ναι. Τότε πρέπει να βιαστούμε. Ποτέ μην το βάζεις κάτω. Τα έχω δει όλα! Τα σπάει, Όχι! Ανακατεύομαι τρελά! Ποτέ μην ξεχνάς. Μπορείς να με βοηθήσεις? Συγγνώμη, δεν κολυμπάω καλά. Μα κολυμπάς υπέροχα. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Κάτσε. Ντόρι. Ναι. Ντόρι. Ναι. Εμείς ήμασταν φίλες. Όχι. Είχε πολύ πλάκα γιατί σου έλεγα ιστορίες και εσύ τις ξέχνουσες εντελώς. Και έπρεπε να στις λέω ξανά και ξανά. Και συνέχισε να κολυμπάς. Ψάχνω τους δικούς μου. Τρελάθηκες, είναι πολύ επικίνδυνο! Χέρια! Χέρια. Μαμά. Μάτι φουρτούνα! Αυτή σίγουρα δεν είναι η μάνα μου. Συγγνώμη, θα τα ανοιγοκλείσω. Πώς κρατάτε τα μάτια τόση ώρα ανοιχτά? Ψάχνοντας την Ντόρι. Τι συμβαίνει? Μ' ακούτε? Μ' ακούτε? Εσύ! Γεια, μπορείς να με βοηθήσεις? Χλωμό. Σύντομα στους κινηματογράφους και σε 3D.